Hey, εσύ, θέλεις να πάρεις skins τσάμπα στο CSGO? Απλά μπες στο skinsilo.com, πάτα rewards και πήγαινε εδώ πέρα που λέει referral code και πάτα αυτό τον κωδικό, τον οποίο θα τον έχω κάτω στην περιγραφή. Και έτσι θα πάρεις 250 wallet coins και θα μπορείς να πας στο shop τσάμπα χωρίς να βάλεις λεφτά είτε τίποτα και να πάρεις ανάλογα με τα λεφτά που έχεις εδώ πέρα, μπορείς να πάρεις κάποιο skin. Επίσης μπορείς να πας εδώ πέρα add gate να κάνεις κάποια πράγματα, π.χ. να δεις ένα βίντεο ή να κατεβάσεις κάποιο παιχνίδι. Υπάρχουν super rewards, υπάρχουν πολλά πράγματα. Επίσης, ναι, αυτά. Βλέπετε ότι έχει πολλά coins. Και ναι, αυτό το βίντεο είναι sponsored από το skinsilo.com. Οπότε ναι, πατήστε το referral code. Αν θέλετε μπορείτε να πάρετε έτσι και skins τσάμπα. Οπότε ναι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.